Λέγομαι Γιώργος Γεωργιάδης, κατάγομαι από τη Λάρνακα και είμαι εγγονός του Βιντσέντσο Μαντέλα, ο οποίος στη Λάρνακα ήταν γνωστός με τη γαλλική εκδοχή του ονόματος του, το Βενσάν. Έχω τελειώσει αποφοιτήσει από το Γυμνάσιο Λάρνακος και μετά τις στρατιωτικές μου υποχρεώσεις σπούδασα ιατρική στην Ελλάδα, ειδικεύτηκα στην ενδοκρινολογία, διαβήτη και μεταβολισμό και από το 1991 εργάζομαι και ασκώ την ιατρική στη Λάρνακα, από την οποία κατάγομαι, αλλά και στη Λευκωσία, στην οποία μένω. Η οικογένεια Μαντέλα προέρχεται, έλκει την καταγωγή της από μια μικρή πόλη που λέγεται Μαρκάρια, που είναι κοντά στη Μάντοβα της Λομβαρδίας, στη Βόρεια Ιταλία. Στην Κύπρο ήρθε ο παππούς του παππού μου, ο Τομάζο Μαντέλα, από την Κωνσταντινούπολη, γύρω στο 1840. Και εκεί, και στην Κύπρο που ήρθε, παντρεύτηκε μια Κυπρία καθολική, με την οποία άρχισε έτσι το κυπριακό σκέλος της οικογένειας Μαντέλα. Ο παππούς μου ήταν εγγονός του Τομάζο Μαντέλα, ο οποίος ήταν ιατρός στο επάγγελμα. Ο παππούς μου, Βενσάν Μαντέλα, όπως είναι γνωστό, Βιτσέντσο, αλλά Βενσάν γνωστός, ήταν το πέμπτο παιδί του Ηλάριο Μαντέλα και της Ρόζας Σεκαλίν. Παντρεύτηκε την Θέμηδα Κώστα Μιτσί, η οποία ήταν ανεψιά του μεγάλου ευεργέτη τόσο του Κυπριακού όσο και του Αιγυπτιακού Ελληνισμού, του Δημοσθένη Μιτσί. Και απέκτησαν 3 παιδιά, τον Νίνο, τη μητέρα μου τη Ρίτα και τη Λιάνα. Ήταν ένας άνθρωπος πολύ θαραλέος, πολύ τολμηρός και παράδειγμα και απόδειξη αυτού είναι το γεγονός ότι εθελοντής πήγε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Θα ήθελα να πω εδώ ότι το πλοίο με το οποίο επιβιβάστηκε για να πάει στην Ιταλία να πολεμήσει ευηθίστηκε, ετορπιλίστηκε, αλλά εσώθηκε όπως και πολλοί άλλοι και τελικά κατάφερε και έφτασε στην Ιταλία. Εκεί στρατολογήθηκε και έλαβε μέρος στη μάχη του Καπορέτο το 1917, η οποία μάχη ήταν μια εκατόμβη, απέβη μια εκατόμβη για την Ιταλία με πάρα πολλούς τραυματίες και νεκρούς, αλλά έλαβε μέρος και στη μάχη ένα χρόνο αργότερα, Νοέμβρη του 1918, τη μάχη του Βιτόριο Βένετο, η οποία απέβη νικηφόρα για την Ιταλία και ήταν η τελευταία μάχη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω εδώ είναι ότι κανείς δεν υποχρέωσε τον παππού μου να πάει και αν δεν πήγαινε δεν θα είχε οποιασδήποτε συνέπειες. Ήταν καθαρά επιθυμία του και δεν πιέστηκε από κανένα για να πάει, να ξεκινήσει να πάει να πολεμήσει. Κατόπιν αυτού, μετά από 55 χρόνια, του απονεμήθηκε ο τίτλος του Καβαλιέρε dell'Ordine di Vittorio Veneto, ο οποίος απενέμετο σε όλους όσους πολέμησαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ερχόμενος πίσω μετά τον πόλεμο, άρχισε να εργάζεται στον ιδιωτικό τομέα, να εμπορεύεται, να παίρνει αντιπροσωπείες από διάφορους οίκους, κυρίως της Ιταλίας, στην Κύπρο και με μεγάλη επιτυχία. Προς το τέλος αρχές της δεκαετίας του 30 είχεν τοποθετηθεί, συμμετείχε σε μια επιτροπή ανάπτυξης της Λάρνακας μαζί με τον φίλον του, το στενόν, τον Πίτερ τον Μαντοβάνη, αλλά και τους Παντελίδη και μερικούς άλλους, οι οποίοι δεν γνωρίζω τα ονόματα τους τώρα. Τώρα, στα μέσα της δεκαετίας του 30, όταν η Ιταλία έκανε την εκστρατεία στην Ανατολική Αφρική, ο παππούς μου προσπαθούσε και έστελνε
εφοδιάζε τα Ιταλικά στρατεύματα με ό,τι το ζητήτο. Και φημολογείται ότι του είχαν ζητήσει να στείλει κυπριακά γαϊδούρια, τα οποία ήταν γνωστά για την ανθεκτικότητα τους και τη δύναμη τους, ότι ήταν πολύ χρήσιμα. Επίσης, μια εταιρεία με την οποία φορτοεκφορτώσεων που συνεργάζεται, του ζήτησε, ο παππούς μου ζήτησε από τις βρετανικές αρχές της αποικίας να στείλει 300 άτομα για να εργάζονται σαν φορτοεκφορτωτές σε λιμάνι της Σομαλίας. Όμως οι βρετανικές αρχές του αρνήθηκαν. Αφενός μεν λόγω των πολλών σχέσεων που είχε ο παππούς μου με την Ιταλία, αλλά και την τάση, όχι την τάση, αλλά την επιθυμία του να εφοδιάζει τα Ιταλικά στρατεύματα, οι βρετανικές αρχές του ζήτησαν να εγκαταλείψει την Κύπρο μέσα στα μέσα της δεκαετίας του 30. Και εγώ όπως το βλέπω, ήταν κάποιο είδους εξορία αυτό που του έκανα, και πήρε όλη του την οικογένεια και πήγε στη Ρόδο, η οποία τα Δωδεκάνησα τότε ανήκα στην Ιταλία, όπου εγκαταστάθηκαν εκεί. Οι δραστηριότητες του παππού μου ξανάρχισαν από εκεί, άρχισε να εμπορεύεται πάλι εκεί, τόσο με τα άλλα, απέκτησε καΐκια και βάρκες και πλοιάρια, και άρχισε να εμπορεύεται με τα άλλα νησιά των Δωδεκανήσων, αλλά και με τα τουρκικά παράλια. Τότε η Τουρκία δεν ήταν ουδέτερη, δεν είχε. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, η Ρόδος, περισσότερο από τα άλλα ήταν μικρά νησιά, βομβαρδιζόταν πολύ συχνά από τα συμμαχικά αεροπλάνα. Και θυμούμαι τη γιαγιά μου να μου αφηγείται πολλές φορές, ο παππούς μου δεν ήταν εκεί, ήταν σε αυτά τα ταξίδια τα κοντινά που πήγε, να παίρνει το καπριολέ. Το καπριολέ είναι άμαξα με έναν ή δύο άλογα, να βάζει τα παιδιά μες στην άμαξα και να πηγαίνουν να τρέχουν στα καταφύγια για να αποφύγουν λόγω των βομβαρδισμών. Όταν το 1943 η Ιταλία είχε συνθηκολογήσει και τέθη επικεφαλής ο στρατάρχης Μπαντόλιο, άρχισε και μετά από την αποχώρηση των Γερμανών από την Ελλάδα τον Οκτώβριο του 1944, θεώρησαν ότι ήταν καιρός να επιστρέψουν στην Κύπρο. Είχαν αλλάξει τα δεδομένα και όσα καΐκια είχαν και πλοιάρια, έβαλαν την οικογένεια πάνω να έρθουν να επιστρέψουν στην Κύπρο, και έφεραν μαζί τους και άλλους Κυπρίους που ήταν στα Δωδεκάνησα. Όταν έφτασα στην Κύπρο, οι Βρετανοί επέτρεψαν να κατεβούν όλοι οι άλλοι, αλλά του παππού μου δεν το επέτρεψαν να κατέβει, και τον έστειλαν μαζί με την οικογένεια του στη Γάζα, όπου έμεινε για κάποιους μήνες, πιθανολογώ ότι ήταν μέχρι το τέλος του Παγκοσμίου Πολέμου. Ερχόμενος πίσω στην Κύπρο, άρχισε ξανά να δραστηριοποιείται με το εμπόριο και τις εισαγωγές και αυτά με τα οποία ασχολείται πάντα. Είχε τοποθετηθεί, εξακολουθούσε να ασχολείται και με τα κοινά της Λάρνακας και ότι μπορούσε να βοηθήσει. Μάλιστα είχε προσκαλέσει έναν Ιταλό λιμενολόγο το 1959, κάποιον Τζόρτζο Φαπάρο, να εκτιμήσει τις προοπτικές και το κόστος κατασκευής λιμανιού στη Λάρνακα, και
υπολογίστηκε ότι το κόστος θα ήταν κάπου 3 με 4 εκατομμύρια λίρες τότε. Επίσης τότε έγινε και αντιπρόσωπος, εκτός του ότι ξαναπαίχτησε όλες τις αντιπροσωπείες που είχε και πιο πριν, απέκτησε και την αντιπροσωπεία της Harley Davidson, τις μοτοσικλέτες. Ο παππούς μου και όλη η οικογένεια ήταν μέλη της Λέσχης Λάρνακος, της Λέσχης που είναι απέναντι από το Μουσείο Μπιερίδη. Και αποχώρησε να γίνει τη Λέσχη και ίδρυσε τη Λέσχη Γκίτιον απέναντι από την αστυνομική διευθύνση Λάρνακος. Και ο λόγος ήταν διότι έβλεπεν πολλά από τα μέλη, τα ηλικιωμένα, να δυσανασχετούν έντονα όταν ο εγγονός του, ο Γιώργος, και η εγγονή του, η Ροζάνα, όποτε ήταν εκεί με τους γονείς τους, έκαναν πολύ φασαρία και εφωνάζαν. Και αυτόν ενόχλησε τον παππού μου και ίδρυσε τη Λέσχη Κίτιο. Τότε είμαστε μόνο εγώ και η Ροζάνα που μπορούσαμε να πηγαίνουμε. Οι άλλες του εγγονές, η Θεμούλα και η Μαριέλα, ήταν πολύ μικρές. Η Δε Βανέσσα δεν είχε γεννηθεί ακόμη. Έλαμβανε μέρος στη διεθνή έκθεση της Κύπρου, όποτε γινόταν και έχοντας με τις αντιπροσωπείες που είχε. Το τελευταίο ήταν ότι παρά τα χρονάκια του που είχε τότε, αρχές της δεκαετίας του 70, αποφάσισε να κατασκευάσει, να χτίσει μια ριζερία. Δηλαδή, αντί να φέρνει το ρύζι έτοιμο, να το φέρνει όπως παράγεται στους οριζόνες και να το αποφλιώνει εδώ και να μην χρειάζεται να έρχεται, θα στοίχιζε πιο φτηνά και στον καταναλωτή. Δυστυχώς όμως, πολύ λίγο καιρό μετά που άρχισε η λειτουργία της ριζερίας, κατρακύλησαν οι τιμές του ρυζού παγκοσμίως. Και αυτόν τον εξόντωσε. Δεν μπόρεσε να ξανασηκώσει κεφάλι και πέθανε το 1974, 2 μήνες πριν την τουρκική εισβολή. Θα τολμούσα να πω ότι υπήρξε μια περίοδος τότε που ήμουν στο δημοτικό και κάθε μεσημέρι πλην Κυριακής, το μεσημεριάτικο μου το έπαιρνα με τον παππού και τη γιαγιά. Εκεί έμαθα να πίνω κρασί με το φαγητό από το δημοτικό, άσχετα αν η γιαγιά μου ενέρωνε λίγο το κρασί μου. Για τον παππούν ήταν αδιανόητο να μην υπάρχει κρασί πάνω στο τραπέζι την ώρα του φαγητού. Εμείς και οι τρεις, εγώ και οι αδερφές μου, είμαστε Ορθόδοξοι. Η Ροζάνα είναι καθολική, η Βανέσσα είναι και αυτή καθολική. Ο παπάς της ήταν Άγγλος, αλλά δεν ξέρω αν ήταν καθολικός Άγγλος ή όχι. Ναι. Και η γιαγιά μου η Θέμης ήταν Ορθόδοξη, αλλά με τα παιδιά της όλα καθολικά. Είναι ακριβώς τούτο που είπαμε, ότι σε αντίθεση με όλα τα άλλα μέλη, τα άρρενα της οικογένειας που βρίσκαν θέσεις σε διάφορες υπηρεσίες, είτε ταχυδρομεία είτε ναυτιλία και ξέρω εγώ, ο παππούς μου ήταν ουδέποτε ετέθη στη διάθεση των Βρετανών. Βεντσάν, Θέμης, Νίνο, Ρίτα, Λιάννα.